Τι λέει μάγκες, στο σημερινό επεισόδιο έχω κάνει αυτό εδώ πέρα, δηλαδή off camera, έχω κάνει mine, δηλαδή έχω εδώ πέρα tools και έσκαψα λίγο εδώ πέρα για να βάλω τις φάρμες. Θα το επεκτείνω κι άλλο από εκεί, μάλλον σε αυτό το βίντεο, δεν ξέρω. Μετά έβαλα λίγο εδώ πέρα φύση και τέτοια, το σκάψα από εδώ πέρα για να συνεχίσει μέσα. Έβαλα grass εδώ πέρα, μια χαρά. Και ναι, μάλλον θα φτιάξουμε αυτό εδώ πέρα το μέρος. Θα μετακινήσουμε τα chest λογικά. Ξέρω, θα δούμε. Αλλά λέω να φτιάξω τη φάρμα εδώ πέρα πρώτα. Και μετά βλέπουμε εδώ προς τα δω τι θα κάνουμε. Ωραία, το έκανα. Το έχω κάνει εγώ αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή το έχω κάνει με dirt, να φαίνεται και κάπως ωραία. Θα γεμίσουμε τα φυτά. Δηλαδή καρότο, wheat, πατάτες, beetroot δεν νομίζω. Και pumpkins λογικά αλλού θα βάλω. Νομίζω θα έκανα και cover θα έκανα cover και το νερό, θα δω. Εφόσον είναι πατάτες εδώ, θα τον συνεχίσω με τις πατάτες. Το κάνω έτσι. Καρότο θα βάλω έτσι άμα είναι. Ναι, και το wheat θα το βάλω εδώ στην άκρη. Πολύ καλύτερο. Ωραία, αυτά έχω για τώρα. Τέλεια. Έχω τίποτα εδώ? Όχι. Και πώς είναι? Μια χαρά είναι. Τέλεια, τέλεια. Φτιάξω μόνο εδώ πέρα το μέρος. Θα το κάνω για τους φούρνους μου και τέτοια. Τα τσέσαμε θα τα αφήσω. Εγώ θέλω να βάλω τους φούρνους μου από εδώ και να κάνω άλλο. Ωραία, θα τα μετακινήσω αλλού και θα ξεκινήσω. Ωραία, έχω αρχίσει να κάνω αυτό. Craft table θα μπει εδώ. Θα μπει εδώ. Και εδώ θα βάλω αυτό. Ναι. Επίσης θέλω και να βάλω fence. Να είναι έτσι. Και το coal να μπει τέλεια. Τώρα φως με λάντερ άμα είναι. Θα το βάλω να φαίνεται πιο ωραία. Μπορώ να το βάλω εκεί.
Ναι, να φαίνεται. Είναι πιο ωραίο αυτό. Οκ. Και ας το έτσι. Ναι. Ας το εκεί πέρα έτσι. Να έχω εδώ πέρα αυτό. Μπορώ να βάλω και το κρεβάτι μου πάλι εδώ πέρα. Και εδώ έχω τους φούρνους μου. Άμα να φτιάξω άλλο έναν. Ναι. Μια χαρά είναι. Θες να κάνω και αυτά. Τέλεια, γιατί τα θέλω. Για φέρε μου και αυτά εδώ πέρα. Ναι, ελπίζω να είναι... Βασικά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα μπορούσα να βάζα και κανένα σλάμπ εκεί. Καμία σκάλα εκεί. Να δείχνει depth και καλά. Ναι, εκεί πέρα άστα έτσι. Θα μπορούσα... Έχω νομίζω grass. Να... Αυτά θα γίνει grass τώρα. Ακόμα βρέχε. Να μην τελείωσε εδώ πέρα. Το βαρέλι μπορώ να το χρησιμοποιώ για κάτι, ξέρω. Δεν μπορώ να βάλω ένα chest εκεί πέρα. Ναι. Και αυτά εκεί πέρα. Και πρέπει να βρω τώρα πού θα πάω το chest room. Πού θα είναι. Αλλά εντάξει, σιγά. Ούτως ή άλλως έχουμε κάνει αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα το κάνα. Έχω βάλει εδώ είναι το wheat, καρότα, πατάτες και εδώ θα πάω. Τώρα το φούρνο εδώ πέρα. Φουλ ωραίο με το λάβα εκεί. Έχω φτιάξει αυτό την πύλη, έχω σκάψει. Πρέπει να σκάψω κι άλλο μέσα. Έχω κάνει mine. Πολύ mine. Πήρα και τέτοια. Πάρα πολύ mine. Και ναι. Πρέπει τώρα να βρω τι άλλο θα κάνω. Πρέπει να φτιάξω και λίγο αυτό εδώ πέρα το μέρος. Το dock θα το συνεχίσω έτσι. Από εδώ δεν νομίζω να συνεχίσω το dock. Θα δείξει. Αλλά ναι. Ωραία, σκεφτόμουν εδώ πέρα. Φέρε μου λίγο. Βάλω oak, ταιριάζει το oak πιστεύω. Ωραία, θέλω να βάλω αυτό. Το κάνω έτσι και να φέρω και φύλλα. Αν έτσι, έβαλα ένα μικρό... Ωραία. Έκανα αυτό εδώ πέρα, να έχω μια λίμνη. Φύση ρε μπρο, φύση. Μ' αρέσει φύση. Θα κάνουμε και από εδώ κάτι το αντίστοιχο μόλις σκάψω chest room. Λογικά. Θα κάνουμε εδώ πέρα. Τέλεια. Μπορώ να πάρω ψάρια. Ναι. Φέρε μου ψάρια. Να βάλω 2 ή να βάλω 3. 2 άμα είναι ξέρω εγώ. Μα
φτώχισα πάρα πολύ. Θα μπουν δύο. Να έχει ζωή. Και... ξέρεις, θα βάλω και κατακόμμα εκεί πέρα. Βάλω και ένα τέτοιο. Ναι, τέλειο είναι. Να μου αρέσει πολύ αυτό. Συνεχίζει κι άλλο μέσα μετά, ναι. Κρεβάτι μου για τώρα είναι εκεί. Chest room είναι εκεί πέρα δυστυχώς. Αυτό το αφήσω έτσι, μου αρέσει. Είναι cool φάση, δεν ξέρω, μου αρέσει, είναι ωραίο design φάση. Και ναι, αυτό το επεισόδιο. Στο επόμενο λικά θα μπω πιο μέσα για να βάλω τα chest για να μην είναι εκεί πέρα. Και θα μπορώ να φτιάξω κι άλλο το χώρο. Βασικά έτσι θα είναι τα επεισοδιάκια. Θα είναι μικρά, το πολύ δεκάλεπτο, μπορεί και πιο μικρά. Και θα φτιάχνουμε το survival series μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, comment, share και τα λέμε στο επόμενο.